Θα ήθελα και εγώ να σας καλημερίσω από την πλευρά μου και να ευχαριστήσω και τη Food Standard για την πρόσκληση που μου απίφθινε να βρίσκομαι εδώ σήμερα. Αν και για μένα είναι πάντοτε ιδιαίτερος λόγος και πάντοτε αποδέχομαι τις προσκλήσεις του Αγρινίου, γιατί υπάρχει ένας πολύ σοβαρός λόγος για να έρθω στην περιοχή. Το έχω πει και άλλες φορές, το ξαναλέω. Είμαι γαμπρός της περιοχής. Έτσι. Επομένως, δεν έχω άλλη επιλογή. Καταλάβατε, θα πέσει παντόφλα και μουρμούρα το βράδυ στο σπίτι. Λοιπόν, επομένως, εμείς λοιπόν θα ασχοληθούμε με κάτι εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή, αν σας ρωτήσω εδώ σε αυτή την αίθουσα πόσοι από εσάς φτιάχνετε ελιές, δεν θα πέσω έξω αν σηκωθούν πάρα πολλά χέρια. Τώρα το ερώτημα είναι να σας ρωτήσω πόσοι από εσάς φτιάχνετε καλές ελιές. Και πάλι επίσης θα σηκωθούν πολλά χέρια. Γιατί είχα τελειώσει την προηγούμενη φορά που είχα έρθει εδώ την ομιλία μου ότι εγώ δεν ξέρω κάποιον που να λέει φτιάχνω κακές ελιές. Έτσι. Όλοι φτιάχνουμε καλές ελιές. Αλλά το ερώτημα αυτό είναι λίγο ασαφές. Τι σημαίνει καλή ελιά? Έτσι. Τι σημαίνει καλή ελιά? Μπορούμε εμείς να προσδιορίσουμε με κάποιο τρόπο μία ελιά και να την χαρακτηρίσουμε με κάποιο αντικειμενικό τρόπο και να πούμε ότι αυτή η ελιά είναι καλή? Καταρχήν, από εκεί που θα πρέπει να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας και να συμφωνήσουμε, είναι ότι οι ελιές είναι ένα προϊόν το οποίο είναι μεταποιημένο. Δηλαδή, τη ζυμώνουμε την ελιά. Και τη ζυμώνουμε για τρεις λόγους. Ο πρώτος και κυριότερος λόγος είναι για να ξεπικρίσει. Ο δεύτερος είναι για να αποκτήσει επιθυμητά οργανοληπτικά χαρακτηριστικά. Και ο τρίτος, και ίσως και ο σημαντικότερος κατά την άποψή μου, είναι ότι πρέπει να αποκτήσει τέτοια τεχνολογικά χαρακτηριστικά, δηλαδή οξύτητα και αλατότητα, έτσι ώστε το προϊόν αυτό να είναι καλά συντηρούμενο. Έτσι, απόδειξη αυτού ότι η ελιά συντηρείται σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Δεν είναι δηλαδή κάποιο ευαλείωτο τρόφιμο το οποίο πρέπει να το βάλουμε μέσα σε ψυγείο για να το συντηρήσουμε. Άρα λοιπόν έχουμε τρεις λόγους για την οποία την ελιά την μεταποιούμε. Επίσης, κάτι άλλο που θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι η ελιά ζυμώνεται με τη δράση των μικροοργανισμών. Κάποιοι που πολλοί κόσμος, πολλοί μεταποιητές δεν το γνωρίζουν αυτό, ακόμα και σε μεγάλες βιομηχανίες, ότι όταν ακριβώς εμείς παίρνουμε την ελιά και τη βάζουμε μέσα στο αλατό νερό, αυτό το οποίο συμβαίνει τότε είναι σύνθετες μικροβιολογικές διεργασίες και παίρνω λοιπόν ένα προϊόν από το δέντρο, το οποίο είναι άχυρο στην πραγματικότητα, είναι πικρό και δεν έχει γευστικά χαρακτηριστικά και μετατρέπεται λοιπόν σε ένα προϊόν το οποίο είναι επιθυμητό και με ευχάριστα οργανωλυπτικά χαρακτηριστικά. Το Διεθνές Συμβούλιο λοιπόν Ελαιοκομείας έχει χωρίσει τους τύπους μεταποίησης ελιάς σε 4 μεγάλες κατηγορίες. Και θα ξεκινήσω από την πρώτη κατηγορία, που είναι η δύναμη αυτής εδώ της πατρίδας, αυτής της χώρας, που είναι λοιπόν οι φυσικές ελιές σε άλμη. Είναι διεθνώς γνωστές ως ελιές ελληνικού τύπου. Είναι λοιπόν οι ελιές εκείνες που όταν τις μαζεύουμε από το δέντρο, τις βάζουμε κατευθείαν στην άλμη και τότε συμβαίνουν δύο παράλληλες διεργασίες. Η μία είναι το ξεπίκρισμα και το δεύτερο είναι η ζύμωση. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι επεξεργασμένες ελιές, οι ελιές ισπανικού τύπου, όπως τις γνωρίζουμε όλοι, όπου πρώτα ξεπικρίζουμε την ελιά εμβαπτίζοντάς τη μέσα σε διάλειμμα σόδας και στη συνέχεια, αφού την ξεπλύνουμε για να φύγουν τα υπολείμματα, την βουτάμε μέσα στην άλμη, όπου ζυμώνεται και μας δίνει τελικά το τελικό μεταποιημένο προϊόν. Στην τρίτη κατηγορία έχουμε τις ελιές μαυρισμένες με οξύδωση, αυτές που στο εμπόριο είναι γνωστές και ως βαμμένες ελιές. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν βάφουμε την ελιά. Είναι ένας όρος ο οποίος είναι ατυχής και δεν ξέρω και πώς έχει επικρατήσει. Η ελιά δεν βάφεται, η ελιά απλώς ξεπικρίζει κανονικά, όπως και η ισπανικού τύπου, μέσα σε διάλειμμα καυστικού νατρίου και στη συνέχεια με ρεύμα αέρα μαυρίζει. Άρα λοιπόν δεν χρησιμοποιούμε κάποια χημική ουσία προκειμένου να μαυρίσουμε την ελιά. Έτσι. Είναι ελιές τύπου Καλιφόρνιας, έτσι αλλιώς τις λέμε. Είναι κάποιες ελιές που στη χώρα μας δεν έχουν περπατήσει, κυρίως γίνονται κάποιες ποσότητες που πηγαίνουν για εξαγωγή και ένας λαός μεσογειακός που έχει μάθει να τρώει την φυσική μαύρη ελιά, οπωσδήποτε δεν θα μπορούσε ποτέ να φάει αυτόν τον άχαρο εμπορικό τύπο που είναι οι ελιές μαυρισμένες με οξύδωση. Στην επόμενη κατηγορία έχουμε τις αφυδατωμένες ελιές, που είναι οι γνωστές ελιές τύπου θρούμπα, όπου εκεί ακριβώς δεν τις προσθέτουμε τις ελιές στην άλμη, αλλά τις βάζουμε μέσα σε στρώμα με αλάτι, οπότε σε αυτή την περίπτωση η ελιά ξεπικρίζει λόγω της οσμοτικής πίεσης που δημιουργεί το αλάτι, καθώς η ελιά στρωματώνεται μέσα σε αυτό. Άρα λοιπόν έχουμε αυτούς τους εμπορικούς τύπους. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι κάθε ένας από αυτούς τους εμπορικούς τύπους προκαλεί διαφορετικές μεταβολές στην ελιά, άρα το τελικό προϊόν είναι διαφορετικό. Δεν είναι συγκρίσιμο, τόσο γευστικά όσο και διατροφικά. Επομένως, αυτό που πρέπει εμείς να δούμε είναι πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύστημα το οποίο θα, αν θέλετε, ταξινομεί την ελιά με βάση την ποιότητά της. Το μόνο σύστημα που ξέρουμε αυτή τη στιγμή για το ελαιόλαδο είναι από το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιοκομείας, που υπάρχει μια πολύ καλά οργανωμένη μέθοδος,
όπου υπάρχουν ομάδες γευσηγνωσίας, και αναφέρομαι στην αξιολόγηση του παρθένου ελαιολάδου, όπου μπορούμε εκεί λοιπόν να το κατηγοριοποιήσουμε σε ποιότητα. Κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει και για την επιτραπέζια ελιά. Αυτό ήταν ένα θέμα που είχε προβληματίσει το Διεθνές Συμβούλιο στη Μαδρίτη και προσπάθησε λοιπόν να φτιάξει μια ομάδα εργασίας, η οποία σαν σκοπό είχε πρώτον να επιλέξει εκείνα τα χαρακτηριστικά από την ελιά που θα επέτρεπαν την αξιολόγησή της και στη συνέχεια να αναπτύξει μια μέθοδο με βάση τη μέθοδο του ελαιολάδου για να οδηγηθούμε στην οργανοληπτική αξιολόγηση. Πραγματικά λοιπόν το 2011 φτιάχτηκε μια μέθοδος, την οποία μπορείτε να τη βρείτε στο διαδίκτυο. Και τι λέει η μέθοδος αυτή? Σκοπός λοιπόν είναι να ταξινομήσουμε οργανοληπτικά τις ελιές με βάση το βαθμό της έντασης των ελαττωμάτων. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι μέσα σε αυτή την αίθουσα δεν θα συμφωνήσουμε για το πόσο αλμυρή είναι μια ελιά. Δηλαδή, σε κάποιους μπορεί να αρέσει μια ελιά πιο αλμυρή, σε κάποιους άλλους λιγότερο αλμυρή, σε κάποιους πιο πικρή, σε κάποιους άλλους λιγότερο πικρή, σε κάποιους άλλους πιο ξινή, σε κάποιους άλλους λιγότερο ξινή. Αλλά σε κανέναν, σε αυτή την αίθουσα, δεν θα αρέσει μια ελιά η οποία να μυρίζει βουτυρίλα. Σε κανέναν, σε αυτή την αίθουσα, δεν θα αρέσει μια ελιά η οποία να μυρίζει δερματίλα, παπουτσίλα. Έτσι. Ή ακόμα να μυρίζει, ας πούμε, όπως μυρίζει η οργανική ύλη σε κατάσταση αποσύνθεσης. Το ψοφίμι δηλαδή που λέμε. Επομένως, θα πρέπει λοιπόν από όλα αυτά τα χαρακτηριστικά εμείς να διαλέξουμε και να βαθμολογήσουμε την ελιά με βάση την ένταση των ελαττωμάτων. Σας θυμίζω λοιπόν ότι η ζύμωση της ελιάς, επανέρχομαι σε αυτό που είπα προηγουμένως, είναι μικροβιολογικό φαινόμενο. Και εσείς έχετε μόνο δύο δυνατότητες στα χέρια σας να ελέγξετε τη δράση των μικροοργανισμών. Η πρώτη είναι, δύο μέσα μάλλον. Το πρώτο είναι το αλάτι και το δεύτερο είναι η οξύτητα. Αν λοιπόν δεν μπορέσετε να τα ελέγξετε αυτά, τότε πολύ συχνά επικρατούν άλλοι μικροοργανισμοί από αυτούς που θέλουμε, οπότε συμβαίνει αυτό που ονομάζουμε εκτροπή της ζύμωσης. Η εκτροπή λοιπόν της ζύμωσης δημιουργεί ανεπιθύμητες οσμές. Ίσως θα ήταν καλύτερα να αρχίζουμε να σκεφτόμαστε την ελιά σαν το κρασί. Πώς το κρασί έχει αρώματα, σαν προϊόν ζύμωσης, έτσι και η ελιά, από τη στιγμή που είναι ένα προϊόν ζύμωσης, έχει και αυτό αρώματα. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν σε αυτή την ελιά που βλέπουμε εδώ στον πίνακα να δούμε ποια κριτήρια θα χρησιμοποιήσουμε για να την αξιολογήσουμε. Καταρχήν έχουμε αρνητικές ιδιότητες. Πριν φάμε ένα τρόφιμο, συνήθως το μυρίζουμε. Άρα λοιπόν οι αρνητικές ιδιότητες θα είναι αυτό που είπα προηγουμένως, εκτροπή της ζύμωσης. Δηλαδή να μην έχει πάει καλά η ζύμωση και η ελιά να μυρίζει κάτι άλλο από αυτό που εμείς γνωρίζουμε ως τυπική ζύμωση της επιτραπέζιας ελιάς. Στη συνέχεια θα έχουμε τις γευστικές ιδιότητες. Όταν τρώμε μια ελιά, πόσο πικρή είναι, πόσο ξινή είναι, πόσο αλμυρή είναι. Και στη συνέχεια έχουμε τις ιδιότητες οι οποίες σχετίζονται με το μάσιμα. Όταν την τρώμε, πώς την καταλαβαίνουμε. Αυτές δηλαδή, τι εννοώ, είναι σκληρή, είναι τραγανή. Όλα αυτά ανήκουν σε ένα ευρύτερο όρο που λέγεται κιναισθητικές ιδιότητες. Άρα λοιπόν, έχουμε τρεις παραμέτρους αξιολόγησης μιας ελιάς όταν την τρώμε. Πρώτον, τι μυρίζουμε, να δούμε πώς μυρίζει. Δεύτερον, έχουμε τις περιγραφικές ιδιότητες, που είναι το ξινό, το πικρό και το αλμυρό. Και στη συνέχεια έχουμε τις κιναισθητικές ιδιότητες, που θα σας δείξω παρακάτω, που είναι η σκληρότητα, η τραγανότητα και το ινώδες. Συνεπώς, εάν ξεκινήσουμε με αυτό που ονομάζουμε μη φυσιολογική ζύμωση, η μη φυσιολογική ζύμωση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Χάνουμε τη ζύμωση. Μυρίζει άσχημα. Είναι κάτι το οποίο καταλαβαίνουμε όλοι, όσοι μεταποιούν ελιές, ότι δεν μυρίζει σωστά. Τι θα μπορούσε να είναι αυτό? Θα μπορούσε να είναι πολλά πράγματα. Αλλά κατά κανόνα όμως, αυτή η εκτροπή της ζύμωσης προσδιορίζεται με τρεις ειδικότερους όρους. Πρώτον, έχουμε αυτό που λέμε βουτυρική ζύμωση, όταν οι ελιές μυρίζουν βουτυρίλα. Έχουμε τη γνωστή σε όλους μας ζαπατέρα ή ζαπατερία, που είναι οι ελιές που μυρίζουν δερματίλα ή παπουτσίλα, για να πούμε τους όρους να τους καταλάβουμε. Και έχουμε την τρίτη κατηγορία που είναι η σύψη, που η ελιά πλέον είναι μια κατάσταση προχωρημένης ζαπατερίας. Δηλαδή πλέον που το αλάτι έχει πέσει πολύ χαμηλά και δεν το έχουμε διορθώσει. Επικρατούν λοιπόν μικροοργανισμοί ανεπιθύμητοι, οπότε η ελιά μυρίζει ακριβώς όπως μυρίζει η οργανική ύλη σε κατάσταση αποσύνθεσης. Αυτές είναι οι κύριες εκτροπές της ζύμωσης. Έχουμε όμως και δευτερεύουσες εκτροπές της ζύμωσης. Θα σας αναφέρω μερικές. Βλέπουμε εδώ, έχουμε την αίσθηση μαγειρέματος, για παράδειγμα, πριν από το τέλος. Κυρίως εκεί το παρατηρούμε σε ελιές που έχουν υποστεί θερμική επεξεργασία και έχουμε υποβάλει τις ελιές σε υπερβολική θερμική επεξεργασία,
υπερπαστερίωση για παράδειγμα ή υπεραποστήρωση για μεγάλο χρονικό διάστημα, άμα μιλάμε για τις βαμμένες ελιές. Οπότε σε αυτή την περίπτωση η ελιά μυρίζει όπως μυρίζει το καμένο φαγητό. Έχουμε τη σαπουνίλα, η ελιά μυρίζει σαν σαπούνι. Πότε μπορεί να συμβεί αυτό? Όταν χρησιμοποιούμε σόδα για να ξεπικρίσουμε τις ελιές και στη συνέχεια δεν τις πλένουμε αρκετά, μένουν υπολείμματα σόδας μέσα και αλλάζει η γεύση της. Μπορεί να έχει μεταλλική γεύση, κυρίως όταν οι ελιές είναι συντηρημένες για μεγάλο χρονικό διάστημα σε μεταλλικά δοχεία, ή ακόμα χειρότερα όταν έχουμε ελιές μαυρισμένες με οξύδωση, όπου εκεί χρησιμοποιούμε γλυκονικό σίδερο για να σταθεροποιήσουμε το μαύρο χρώμα της ελιάς. Εκεί, αν βάλουμε πολύ, αρχίζει και μυρίζει και έχει γεύση μεταλλική η ελιά. Και βεβαίως έχουμε και τη χωματίλα, καταλαβαίνετε, να μην έχουμε πλύνει τις ελιές, το κρασόδες, αν χρησιμοποιούμε υψηλές συγκεντρώσεις αλατιού πάνω από τις επιτροπόμενες. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, επικρατούν άλλοι μικροοργανισμοί και μυρίζει αλκοόλι η ελιά μας, μυρίζει σαν κρασί δηλαδή. Οπότε όλα αυτά χαρακτηρίζονται αυτό που λέμε μη φυσιολογική ζύμωση. Στη συνέχεια έχουμε τα περιγραφικά συστατικά που είναι το αλμυρό, το πικρό και το ξινό. Αυτό είναι σαφές, το καταλαβαίνουμε όλοι. Στις κινηστικές ιδιότητες έχουμε τη σκληρότητα, πόσο σκληρή είναι η ελιά όταν την τρώμε, την τραγανότητα, η οποία σχετίζεται με το άκουσμα της ελιάς. Φανταστείτε, όταν τρώμε chips, ακούμε αυτό το κράτς-κράτς που κάνουν τα chips. Αυτό είναι τραγανότητα. Κάτι τέτοιο έχουν και οι ελληνικές ποικιλίες. Η τραγανότητα, πόσο ευχάριστο είναι όταν τρώμε να ακούμε την ελιά. Και στη συνέχεια είναι το ινώδες, που έχει να κάνει σχέση με τον προσανατολισμό του μεσοκαρπίου, του καρπού. Δηλαδή, αν ο καρπός έχει δομή καλή, ικανοποιητική. Η μέθοδος λοιπόν χρησιμοποιεί το ποτηράκι αυτό που βλέπετε, που είναι το ίδιο ποτηράκι που βάζουμε και το ελαιόλαδο, για έναν και μοναδικό λόγο. Όπως ακριβώς το ελαιόλαδο δεν μας ενδιαφέρει το χρώμα, γιατί δεν βαθμολογούμε το χρώμα, έτσι και στην ελιά δεν βαθμολογούμε το χρώμα της ελιάς. Τι σημαίνει φυσική μαύρη ελιά? Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο χρώμα που έχει φυσική μαύρη ελιά? Όχι βέβαια, έχει διάφορες αποχρώσεις του χρώματος. Άρα λοιπόν η έννοια του χρώματος στην οργανοληπτική αξιολόγηση δεν θα μπορούσε να έχει αξία. Βεβαίως, για το χρώμα υπάρχουν μηχανήματα τα οποία μπορούν να το μετρήσουν. Γι' αυτό λοιπόν η παράμετρος αυτή έχει βγει εκτός οργανοληπτικής αξιολόγησης. Άρα λοιπόν παίρνουμε το ποτηράκι μας, το σκεπάζουμε όπως βλέπετε πάνω με ένα γυάλινο πιατάκι για να παγιδεύσουμε τα πτυτικά συστατικά που έχει μέσα. Γιατί το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πάρουμε και να μυρίσουμε την ελιά. Θα πρέπει λοιπόν εμείς πριν τη φάμε να τη μυρίσουμε για να εντοπίσουμε αυτά τα αρνητικά χαρακτηριστικά που σας είπα. Και στη συνέχεια θα φάμε κανονικά την ελιά για να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε και τα υπόλοιπα. Όταν τα προσδιορίσουμε, υπάρχει αυτό το φύλλο οργανοληπτικής αξιολόγησης, όπου θα πάμε πάνω και με ένα σημαδάκι θα βάλουμε την ένταση. Αν προσέξετε, το φύλλο αυτό δεν έχει διαβάθμιση. Είναι μία γραμμή χωρίς κανένα σημαδάκι. Γιατί δεν πρέπει αυτός που θα βαθμολογήσει να επηρεαστεί από τυχόν βαθμολογία που θα έχουμε βάλει εμείς μέσα. Την κλίμακα δηλαδή, αυτό που λέμε. Είναι μία γραμμή που ξεκινάει από το 0, που 0 σημαίνει απουσία. Αν πάρουμε το αλάτι δηλαδή και βάλουμε 0, σημαίνει ότι δεν έχει καθόλου αλάτι ελιά. Όσο πηγαίνουμε προς τα δεξιά, σημαίνει ότι η ένταση του αλμυρού αυξάνει, και αν βάλουμε το σημαδάκι μας στο 10, σημαίνει ότι η ελιά είναι τόσο αλμυρή που δεν τρώγεται. Που και αυτό πάλι είναι σχετικό και πρέπει να το προσδιορίσουμε. Στο τέλος, βγάζουμε μία βαθμολογία και οι ελιές λοιπόν γευστικά κατατάσσονται στις ίδιες κατηγορίες με το εμπορικό πρότυπο. Έτσι λοιπόν έχουμε την ελιά έξτρα. Όταν λοιπόν η μέγιστη αρνητική ιδιότητα που γίνεται αντιληπτή από την ομάδα γευστογνωσίας δεν είναι μεγαλύτερη από το 3, οπότε σε αυτή την περίπτωση η ελιά λέγεται έξτρα. Φανταστείτε λοιπόν ότι έχετε μία ελιά η οποία έχει πολύ καλό καρπό, δεν έχει εδακοπροσβολή, δεν έχει υποδίσκους μέσα. Είναι έξτρα από τα ποιοτικά της χαρακτηριστικά, όμως αυτή η ελιά μυρίζει ζαπατέρα. Θα μπορούσε αυτή γευστικά η ελιά να χαρακτηριστεί έξτρα? Δεν θα πρέπει λοιπόν το έξτρα να μην είναι μόνο στον καρπό, αλλά θα πρέπει να είναι και σε αυτό που τελικά τρώει ο καταναλωτής, για να πάρει την κατηγορία του έξτρα. Επομένως, αυτό ήταν το σκεπτικό όταν οι ελιές λοιπόν οργανοληπτικά χωρίστηκαν σε τόσες κατηγορίες, όσες είναι και κατηγορίες από το εμπορικό πρότυπο. Λοιπόν, μέχρι εδώ μπορεί να νομίζει κανείς ότι είναι εύκολη δουλειά. Τρώω μια ελιά και βάζω σημαδάκια πάνω σε ένα χαρτί. Λοιπόν, αυτό δεν είναι καθόλου εύκολο, πιστέψτε με. Γιατί αυτή την ελιά που θα πρέπει να φάει εδώ από το συνεταιρισμό, για παράδειγμα, να μας δώσει ο πρόεδρος ένα δείγμα, θα πρέπει να το φάει και ο Ιταλός, και ο Ισπανός, και ο Μαροκινός, και θα πρέπει να δώσει την ίδια βαθμολογία. Δηλαδή η μέθοδος δεν έγινε για να χρησιμοποιηθεί από ένα εργοστάσιο ή από μια χώρα. Έγινε για να χρησιμοποιηθεί από όλες τις χώρες του Διεθνούς Συμβουλίου Ελαιολάδου. Πρέπει να είναι δηλαδή μια μέθοδος αντικειμενική.
Και εδώ σας έχω ένα παράδειγμα για να δείτε πόσο υποκειμονική είναι η μέθοδος. Προσέξτε, αυτό είναι το ίδιο δείγμα το οποίο το δοκίμασαν 6 ομάδες γευσηγνωσίας σε διαφορετικές χώρες. Και βλέπουμε λοιπόν πόση διαφοροποίηση υπάρχει στην έννοια του αλμυρού. Το οποίο αλμυρό, μεταξύ μας, ας μην κρυβόμαστε, όλοι έχουμε μία αντίληψη το τι είναι αλμυρό. Δεν είναι, ας πούμε, η ζαπατέρα που πρέπει να εκπαιδευτούμε ειδικά για να μπορούμε να βαθμολογήσουμε την ελιά. Άρα λοιπόν στο αλμυρό, καταλαβαίνω ότι αν στο αλμυρό υπάρχει μια τέτοια διαφοροποίηση, η Ελλάδα, δείτε, έχει βαθμολογία 1, που σημαίνει ότι δεν αντιλαμβάνεται την ελιά τόσο αλμυρή όσο την αντιλαμβάνεται η Πορτογαλία, που για το ίδιο δείγμα δίνει 6. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα στη λειτουργία της μεθόδου. Και πώς λύνεται το πρόβλημα αυτό? Λύνεται πρώτον με τη δημιουργία προτύπων, ουσιών, οι οποίες πλέον χρησιμοποιούνται για την εκπαίδευση των δοκιμαστών. Επομένως, έχουμε 2 βασικά στάδια. Το πρώτο είναι εκπαίδευσέ με για να μου πεις τι είναι αλμυρό, εκπαίδευσέ με για να μου πεις τι είναι η ζαπατερία, για να έρθω εγώ μετά σε αυτό το χαρτάκι και να σου βάλω το σημαδάκι μου. Άρα, για να με εκπαιδεύσεις όμως, πρέπει να μου δώσεις πρότυπα. Θα πρέπει να μου πεις δηλαδή πόσο αλμυρό είναι ή πόσο πικρό είναι. Εδώ λοιπόν για κάθε ένα από αυτά που σας είπα υπάρχουν πρότυπα. Δεν θέλω να μπούμε στο πρότυπο τώρα γιατί είναι πολύ τεχνικό το θέμα και θα κουραστούμε. Αλλά θέλω να σας πω μόνο για το αλάτι, το οποίο είναι κάτι που το αντιλαμβανόμαστε όλοι, για να εκπαιδεύσω εγώ τους ανθρώπους εδώ μέσα στο αλμυρό. Δεν έχω παρά να φτιάξω 2 αλατόνερα που να έχει 3% αλάτι το ένα και 9% το άλλο. Οπότε σας δίνω, πίνετε το αλάτι, αντιλαμβάνεστε τη διαφορετικότητα στην ένταση του αλμυρού. Το 3% πάνω στην κλίμακα αντιστοιχεί στο 3,5%. Άρα λοιπόν, αν φάτε εσείς μία ελιά η οποία θα προσομοιάζει το πρότυπο του 3%, θα πάτε πάνω στην κλίμακα και θα βάλετε γύρω στο 3,5%. Το αλάτι το 9% αντιστοιχεί σε ένα 10% ελιάς αλμυρής που δύσκολα θα βρούμε στο εμπόριο, ενώ σε τελικό προϊόν, έτσι, σε τελικό προϊόν αναφέρομαι, 10% αλάτι. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε πολύ εύκολα, λάθος είναι αυτό, δεν είναι εύκολα, θέλει συνεχή εκπαίδευση. Έχουμε, εν πάση περιπτώσει, ένα μπούσουλα προκειμένου να εκπαιδεύουμε τους δοκιμαστές μας. Τι έχει κάνει τώρα το Διεθνές Συμβούλιο, τι έχει γίνει στη χώρα μας προς αυτή την κατεύθυνση, για να έρθουμε και στο πρακτικό κομμάτι. Το Διεθνές Συμβούλιο έχει εκπαιδεύσει αυτούς τους ανθρώπους που θα ηγηθούν αυτών των ομάδων. Δηλαδή, κάθε μία ομάδα γευσηγνωσίας έχει έναν ηγέτη, αυτό που λέμε panel leader. Αυτός λοιπόν έχει εκπαιδευτεί στη Μαδρίτη, μέχρι στιγμής έχουν γίνει 3 σεμινάρια. Η χώρα μας έχει συμμετάσχει με 2 εκπαιδευτές. Ένας είναι ο κύριος Τερτιβανίδης από την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και ένας είναι ο κύριος Δημόπουλος από το ΤΑΙ της Καλαμάτας. Άρα, σε αυτή τη στιγμή, στη χώρα μας υπάρχουν 2 άνθρωποι που είναι, αν το θέλετε, πιστοποιημένοι από το Διεθνές Ελαιοκομικό Συμβούλιο για να διαδώσουν τη μέθοδο αυτή και να οργανώσουν ομάδες γευσηγνωσίας. Σκοπός μας λοιπόν ήταν εμείς να κάνουμε κάτι. Κυρίως ήταν να διαδώσουμε τη μέθοδο, να την κάνουμε γνωστή στον κόσμο ότι υπάρχει η μέθοδος αυτή. Και μέσω λοιπόν του κανονισμού του 867, από ένα προηγούμενο πρόγραμμα ΕΟΦ πάλι, και πρέπει να χρωστάμε χάρη στα προγράμματα αυτά, γιατί έχουν λύσει πολλά προβλήματα και εξακολουθούν και λύνουν. Συνεργάστηκε λοιπόν το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο με τον Ελγό Δήμητρα και την ΠΕΜΕΤΕ, και αυτό που κάναμε ήταν να στείλουμε προσκλήσεις σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα ενδιαφέρονταν να έρθουν από όλη την Ελλάδα στην Αθήνα σε κάποια χρονικά διαστήματα που τους είχαμε εμείς ορίσει για να εκπαιδευτούν πάνω στη μέθοδο. Τα κριτήριά μας ήταν να διαλέξουμε εκπροσώπους από τους ελαιοκομικούς νομούς. Ήδη από την Τελοκαρδανία έχουν έρθει 4 άτομα που έχουν εκπαιδευτεί στη μέθοδο. Υπάρχουν δηλαδή αυτοί εδώ πέρα. Και θέλαμε κυρίως να φροντίσουμε ώστε αυτοί οι άνθρωποι θα είναι οι μελλοντικοί τοπικοί ηγέτες οι οποίοι θα έφτιαχναν τις ομάδες αυτές γευσηγνωσίας στις διάφορες περιοχές. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε, σας δίνω κάποιους πίνακες έτσι, και κάποια γραφήματα. Έχουμε από τη Χαλκιδική, από τη Λάρισα, από τη Μαγνησία, Τελοκαρνανία, Λακωνία, έτσι, Μεσσηνία, Αττική. Φροντίσαμε λοιπόν από όλους αυτούς τους νομούς να έχουμε εκπροσώπους. Να έχουμε εκπροσώπους και από τις μεταποιητικές μονάδες, αλλά και από το δημόσιο τομέα, ΔΑΟΚ, έτσι, υπηρεσίες περιφερειακού ελέγχου κλπ. Και τελικά εκδήλωσαν ενδιαφέρον 70 άτομα. Τα οποία 70 άτομα είναι πάρα πολλά, πιστέψτε με. Να μπορέσει κανείς να χειριστεί 70 άτομα και να τους μεταφέρει τη γνώση αυτή δεν είναι κάτι που είναι και εύκολο. Γιατί η μέθοδος αυτή περιλαμβάνει 2 στάδια. Πρώτον, είμαστε όλοι ικανοί σε αυτή την αίθουσα να γίνουμε γευσηγνώστες της ελιάς? Η απάντηση είναι όχι. Άρα λοιπόν θα πρέπει πρώτα να δούμε καταρχήν οι μύτες μας σε αυτό το χώρο τι μπορούν να ανιχνεύσουν από αυτά που σας είπα.
τη ζαπατερία κλπ. Και όχι μόνο τι μπορούν να ανιχνεύσουν, αλλά πόσο χαμηλά μπορούν να πάνε. Ποια είναι η ευαισθησία δηλαδή που έχουν οι μύτες μας. Άρα λοιπόν η πρώτη δουλειά είναι να προσδιορίσουμε το κατόφλι αντίληψης αυτών που θα αποτελέσουν τους μελλοντικούς γευσιγνώστες και στη συνέχεια θα πρέπει να τους επιλέξουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή μπορεί να ανιχνεύσει ζαπατερία, σημαίνει ότι είσαι καλός να ανιχνεύσεις και την ένταση που έχει ζαπατερία μέσα σε ένα τρόφιμο. Μπορεί να μην είσαι καλός. Άρα λοιπόν πρέπει πρώτα να προσδιορίσουμε το κατόφλι ανίχνευσης και στη συνέχεια να επιλέξουμε τους δοκιμαστές αυτούς. Βεβαίως, η δοκιμή αυτή έγινε με τα αρνητικά χαρακτηριστικά, πατώντας ακριβώς πάνω στο πρότυπο του ελαιολάδου. Έχουμε τα 3 χαρακτηριστικά που είναι οι 3 εκτροπές συζύμωσης, συν ένα θετικό χαρακτηριστικό που είναι το αλμυρό. Και βεβαίως, εδώ έχουμε τα αποτελέσματα από το κατόφλι ανίχνευσης. Βλέπετε ότι η μύτη ανθρώπινη μπορεί να κατέβει πάρα πολύ χαμηλά όσον αφορά αυτά τα αρνητικά χαρακτηριστικά της ελιάς. Και σε αυτή την περίπτωση λοιπόν έχουμε τη μέθοδο ταξινόμησης της έντασης, όπου προσέξτε, από τους 70 ανθρώπους μόνο οι 35 πέρασαν. Οι υπόλοιποι 35 δεν είχαν την ικανότητα να μπορέσουν να συγκεντρώσουν αυτή τη βαθμολογία ώστε να μπουν μέσα στην ομάδα γευσιγνωσίας. Εδώ βλέπουμε λοιπόν στις πάνω φωτογραφίες την επιλογή που κάνουμε για το κατόφλι ανίχνευσης. Στην κάτω διαδικασία έχουμε την ένταση, την αυξανόμενη ένταση για να κάνουμε την τελική επιλογή των δοκιμαστών. Λοιπόν, το αποτέλεσμα είναι ότι από τους 70 ο ένας απερίφθη κατευθείαν, διότι δεν είχε την ικανότητα να αντιληφθεί. Και μάλιστα προσέξτε, αυτός ήταν από βιομηχανία. Αυτός που απερίφθη ήταν από βιομηχανία. Δεν ξέρω ποιο μπορεί να είναι το μέλλον αυτής της μεθόδου. Ένα πράγμα θα σας πω μόνο. Όταν ήρθε κάποιος από βιομηχανία και μου είπε αυτό το πράγμα είναι βουτυρική ζύμωση, εμένα μυρίζει το εργοστάσιό μου έτσι. Λοιπόν, αν το καταλάβετε πόσο σοβαρό είναι αυτό που σας λέω, ήδη η μέθοδος έχει πετύχει. Ήδη η μέθοδος μόνο και μόνο από αυτό το σχόλιο έχει πετύχει. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι δεν κάνουμε καμία ομάδα γευσιγνωσίας, αλλά αυτό το πράγμα πάει στο συνεταιρισμό, που εγώ θα μπορούσα να έχω μια ομάδα γευσιγνωσίας να εκπαιδευτεί μέσα στο συνεταιρισμό, γιατί βλέπω ότι κάνετε διάφορα πολύ ωραία πράγματα. Αλλά ακόμα και αυτό, αν μην γίνει, εάν εκπαιδευτεί ένας μέσα να μπορεί να μετρήσει τη ζαπατέρα και να πει: κοιτάξτε, παιδιά, αυτές οι ελιές έχουν ζαπατέρα ή έχουν βουτυρική ζύμωση, αυτό θα είναι το κέρδος της μεθόδου. Λοιπόν, επομένως, από αυτούς τους 70 έχουμε κρατήσει τους 35. Ειλικρινά, πιστέψτε με, έχουμε κρατήσει από όσους ήρθαν, γιατί ήταν και κάποιοι που δεν ήρθαν, έχουμε κρατήσει τις καλύτερες μύτες. Να που επιτραπεί η έκφραση αυτή. Λοιπόν, βεβαίως καταλαβαίνουμε ότι η οργανοληπτική αξιολόγηση είναι ένα προϊόν έτσι, εθνικής σημασίας, γιατί αφορά σε ένα από τα εξαγώγημα προϊόντα. Το ξέρετε το ανέκδοτο. Καταρχήν υπάρχει μια πραγματικότητα ότι στην Ελλάδα δεν τρώμε ελιές. Το ξέρετε αυτό. Έτσι. Και το ανέκδοτο το ξέρετε. Καλύτερα γιατί τις εξάγουμε. Επομένως, καλύτερα λοιπόν που δεν τις τρώμε γιατί τις εξάγουμε. Και βεβαίως αυτή η μέθοδος θα αποτελέσει οπωσδήποτε παρακαταθήκη για όσους ασχοληθούν με την επιτραπέζια ελιά, είτε σε επίπεδο παραγωγού, είτε ακόμα και σε επίπεδο ένωσης, μεταποιητικής μονάδας, εμπόρου, αλλά ακόμα και σε επίπεδο καταναλωτών. Ήδη κάποιες οργανώσεις καταναλωτών από τη Γερμανία έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον, συμμετέχουν ήδη στις ομάδες εργασίας του Διεθνούς Συμβουλίου και έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον να φτιάξουν τις δικές τους ομάδες γευσιγνωσίας για να εκτιμούν την ποιότητα της ελιάς πλέον σε επίπεδο καταναλωτή. Λοιπόν, και θα τελειώσω με τη σημαία της Ελλάδος. Αυτή είναι η καινούργια σημαία της Ελλάδος. Έτσι, είναι η ελιά Καλαμών, την οποία καλλιεργείται εδώ πέρα, από ό,τι κατάλαβα, σε 35-40 τόνους. Έτσι, ο πρώτος νομός στη χώρα σε ελιά Καλαμών. Άρα, νομίζω, δικαιούστε εσείς να έχετε αυτό το σήμα της νέας ελληνικής σημαίας. Και βέβαια η φέτα, που είναι το δεύτερο εθνικό μας προϊόν. Παρεπιπτόντως, ό,τι είπε ο Πρόεδρος, συμφωνώ και λίγα είπες, Πρόεδρε. Ένα πράγμα θα σου πω. Ποια ελιά πουλιέται μόνο με το όνομά της? Η ελιά Καλαμών. Καμία άλλη. Στο εξωτερικό, όταν ακούνε Καλαμών, τρώνε την ελιά κατευθείαν. Στον Ισημερινό τρώνε ελιές Καλαμών. Καλαμάτα, ό,τι θέλεις. Καλαμάτα. Ναι. Εντάξει. Καλαμάτα λοιπόν. Ας το πούμε έτσι. Καλαμάτα. Λοιπόν, τρώνε λοιπόν ελιές Καλαμάτας. Αν και είμαι σίγουρος ότι στον Ισημερινό δεν ξέρουν την Καλαμάτα. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.